Εμείς οι εργαζόμενοι στο προσφυγικό από το 2016 βιώνουμε κάθε καλοκαίρι την ίδια τραγωδία. Αμέτρητα ναυάγια σε Αιγαίο και Μεσόγειο, χιλιάδες οι νεκροί, χιλιάδες οι επιζήσαντες ναυαγίων, τραυματισμένοι όμως σωματικά και ψυχικά. Και εμείς εκεί να καλούμαστε από τα πόστα μας να διαχειριστούμε αυτή την τραγωδία χωρίς τέλος. Να υποδεχόμαστε ασυνόδευτα παιδιά, μητέρες χωρίς τα παιδιά τους, διαλυμένες ζωές που στηβάζονται σε κλειστά κέντρα κράτησης, με την ελάχιστη ιατροφαρμακευτική περίφαλψη, με την ελάχιστη υποστήριξη, ίσα για να επιβιώσουν. Ίσα-ίσα για να μιλάνε για επιτυχημένη διαχείριση του προσφυγικού όλες οι κυβερνήσεις και τα κόμματα που έχουν ευθύνη για τη συμμετοχή της χώρας στους δολοφονικούς πολέμους που σκοτώνουν και ξεριζώνουν λαούς από τις πατρίδες τους. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μελίγια, Λαμπεντούζα, Μόρια, Πύλος. Γι' αυτό έχουν μεγάλη ευθύνη όσοι χύνουν κροκοδίλια δάκρυα για τις τραγικές καταστάσεις, προτρέποντας μάλιστα να γίνουμε Ευρώπη. Δηλαδή, να συνεχίζεται το ίδιο δράμα για τους κατετρεγμένους. Από το μικρό Αϊλάν, στους εγκλωβισμένους ενισίδα στον Εύρο, μέχρι σήμερα που φτάσαμε στο ναυάγιο ανοιχτά της Πύλου, που είναι ενδεχομένως το μεγαλύτερο ναυάγιο που έχει γίνει στην Ελλάδα. Η συγκεκριμένη διαδρομή, η διαδρομή της Καλαβρίας, είναι μια ιδιαίτερα επικίνδυνη διαδρομή που αναγκάζονται να ακολουθήσουν άνθρωποι που φεύγουν από την Νότια Τουρκία ή τη Λιβύη προς την Ιταλία και συχνά καταγράφονται παραβάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων και αναφορές για άτυπες αναγκαστικές επιστροφές, τα pushbacks. Με τραγικό τρόπο επιβεβαιώνεται ότι οι πρόσφυγες αποτελούν τα θύματα των υπεριαλιστικών επεμβάσεων και της πολιτικής του εγκλωβισμού και των επαναπροωθήσεων. Εγκλωβισμένοι ανάμεσα σε διακινητές, τη Frontex και σε κέντρα φυλακές. Το νέο σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου και οι προτάσεις που θέλουν να περάσουν αποτελούν παλιές συνταγές με επικίνδυνα υλικά. Η αντιμετώπιση της λεγόμενης παράτυπης μετανάστευσης σημαίνει ένταση της καταστολής στα σύνορα σε βάρος των κατετρεγμένων της καπιταλιστικής βαρβαρότητας, των υπεριαλιστικών ανταγωνισμών και πολέμων, με υπερσύγχρονα μέσα παρακολούθησης και ελέγχου, με ενίσχυση των Frontex και Europol για επαναπροωθήσεις και απελάσεις, με εγκλωβισμό των ξεριζωμένων σε σύγχρονα στρατόπεδα συγκέντρωσης, με ταχείες διαδικασίες απόρριψης των ετοιμάτων ασύλου, σύμφωνα με το αντιδραστικό κατασκεύασμα της έννοιας ασφαλούς χώρας καταγωγής ή ασφαλούς τρίτης χώρας προέλευσης. Κουρελιάζεται έτσι η συνθήκη της Γενέβης, που υπογράφηκε κάτω από διαφορετικές συνθήκες και με ένα ευνοϊκότερο διεθνή συσχετισμό και προέβλεπε μια ορισμένη στοιχειώδη προστασία των δικαιωμάτων των προσφύγων, η οποία με το νέο σύμφωνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης πάει και αυτή περίπατο. Εμείς οι εργαζόμενοι στο προσφυγικό καλούμαστε να εργαστούμε σε αυτή την κατάσταση, να τοποθετούμε προσωρινούς επιθέσμους σε μια μόνιμα ανοιχτή πληγή των συνανθρώπων μας. Η προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων καταπατάται από τη στιγμή που ξεριζώνονται από την πατρίδα τους μέχρι και τη στιγμή που περνάνε τα σύνορα, χωρίς να εξασφαλίζεται η μετάβασή τους στις χώρες πραγματικού προορισμού τους. Οι ταχύτατες διαδικασίες ασύλου στα νησιά δεν δίνουν το δικαίωμα ούτε σε επιρρηνωμική βοήθεια, ούτε σε ολοκληρωμένη κοινωνική υποστήριξη, οδηγώντας πολλές φορές σε λαθασμένες ιατρικές διαγνώσεις, ακόμα και σοβαρών ασθενειών που χρήζουν άμεσης θεραπείας. Ακόμη και όταν υπάρχει ιατρική διάγνωση και θεραπεία με τη βοήθεια των γιατρών των δημόσιων νοσοκομείων, τότε τις περισσότερες φορές η θεραπεία μετά την νοσηλεία λιώνεται, καθώς ασθενείς επιστρέφουν σε αθυγιεινές συνθήκες στη βαθμού στις δομές, απομακρυσμένοι από μονάδες υγείας. Δεν είναι λίγα τα περιστατικά που αιτούντες ασύλου πηγαίνουν στο νοσοκομείο για θεραπεία και επειδή δεν έχουν χαρτιά, τους στέλνουν στην Αμυγδαλέζα για κράτηση και επαναπροώθηση. Γιατρό ψάχνουν, στη φυλακή τους στέλνουν. Ή ακόμη, όταν οι γυναίκες και παιδιά αντιμετωπίζουν άμεσο κίνδυνο ή απειλή στα κέντρα δομές και πρέπει να απομακρυνθούν σε προστατευόμενους χώρους
Αυτοί οι χώροι απλά δεν υπάρχουν. Οι εργαζόμενοι είμαστε εκεί, ψάχνοντας να βρούμε λύση, να τους γλιτώσουμε, να τους βοηθήσουμε, να εξασφαλίσουμε με ένα μαγικό τρόπο ότι ανήλικα, ορφανά παιδιά θα έχουν νομική υποστήριξη για να μην απελαθούν. Είμαστε δίπλα στους συνανθρώπους μας. Ακούμε τις ιστορίες που μας λένε τι πέρασαν, με την ελπίδα ότι τα πολλά βάσανα τελειώσαν και ότι τώρα που ήρθαν στην Ευρώπη θα είναι καλύτερα, θα τους προστατεύσει. Βλέπουμε παιδιά που έχουν χάσει το παιδικό τους βλέμμα. Έχουν χάσει την ανεμελιά και την ξερνιασιά που κάθε παιδί χρειάζεται και στο βλέμμα τους πλέον υπάρχει ο φόβος και η καχυποψία. Οι προηγούμενες κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ και όλα τα κόμματα που στηρίζουν την απάνθρωπη αυτή η πολιτική έχουν ξεκαθαρίσει ότι η όλη διαχείριση του προσφυγικού και οι διαδικασίες ένταξης για τους αναγνωρισμένους προσφύγες που θα παραμείνουν στη χώρα θα εξαρτηθούν από τη χρηματοδότηση των Ταμείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η χρηματοδότηση η οποία θα είναι σημαντικά μειωμένη για τα επόμενα χρόνια. Επιβεβαιώνει ότι οι πρόσφυγες και οι μετανάστες θα παραμείνουν στην εξαθλίωση και στα χέρια των όποιων ΜΚΟ. Η κάθε ΜΚΟ παρέχει τις υπηρεσίες της ακολουθώντας το δικό της πρόγραμμα, έχοντας τα δικά της κριτήρια, με άξονα την κερδοφορία της. Αυτή ακριβώς η διασπασμένη προσέγγιση φροντίδας και παροχή υπηρεσιών δεν μπορεί να αντικαταστήσει την ολοκληρωμένη και πολύπλοκη φροντίδα που χρειάζονται οι πρόσφυγες και οι μετανάστες, ώστε να καλυφθούν οι ανάγκες τους. Είναι άμεση ανάγκη η περίθαλψη και η υποστήριξη προσφύγων και μεταναστών να ενταχθεί σε κρατικούς φορείς, ώστε να μπορούν να παρέχονται υπηρεσίες με βάση τις ανάγκες των ανθρώπων, ολοκληρωμένα και σχεδιασμένα. Όχι αποσπασματικά και δίχως τη λογική του ό,τι μου επιτρέπει φέτος το budget θα κάνω. Και μόλις μειωθεί ή σταματήσει η χρηματοδότηση της κάθε ΜΚΟ, να αφήνουν να βοήθεια τους εκατοντάδες, τραυματίζοντας και επανατραυματίζοντας ευάλωτες πληθυσμιακές ομάδες που έχουν υποστεί ήδη κακομεταχείριση και εγκατάλειψη. Απολύουν εργαζόμενους με σημαντική εργασιακή εμπειρία και επιστημονικές γνώσεις σε ειδικότητες που θα μπορούσαν να ενταχθούν στους κρατικούς φορείς και αυτοί να έχουν την αποκλειστική ευθύνη για την υποδοχή των προσφύγων, την φροντίδα τους, τη διαβίωσή τους, την επιτάχυνση των διαδικασιών για να μεταβούν στις χώρες πραγματικού προορισμού τους. Αγανακτούμε που οι θάλασσές μας γεμίσουν με άψυχα σώματα ανθρώπων στην προσπάθειά τους να βρουν μια καλύτερη ζωή. Δεν ανεχόμαστε ως κανονικότητα τους νεκρούς σε Εύρο και Αιγαίο. Δεν ανεχόμαστε τα κροκοδίλια δάκρυα των αξιωματούχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ώρα που βρίσκονται σε πυρετό της διαπραγματεύσης για το νέο σύμφωνο για τη μετανάστευση και το άσυλο. Δεν ανεχόμαστε άλλα πένθη. Οι εργαζόμενοι είμαστε στο πλευρό των προσφύγων και των μεταναστών. Στο σάπιο σύστημα που αναπνέει με το δίλημα τα κέρδη τους ή οι ζωές μας, εμείς απαντάμε οι ζωές μας, οι ζωές όλων των κατατρεγμένων. Παλεύουμε για το δικαίωμα στο άσυλο, σε ανθρώπινες συνθήκες υποδοχής και διαβίωσης, για όσο διάστημα οι πρόσφυγες παραμένουν στη χώρα μας. Παλεύουμε ενάντια στη Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, τους κανονισμούς του Δουβλίνου που μετατρέπουν τη χώρα μας σε αποθήκη ψυχών. Εκφράζουμε την αμέριστη, γνήσια, ταξική μας αλληλεγγύη.